Η νέα σειρά με μονοκόμματη κεφαλή από κράμα βολφραμίου είναι επιτέλους διαθέσιμη. Συνδυάζει ομορφιά και απόδοση, και η ευκρίνεια και η αντοχή του σε κρούσεις υπερβαίνουν κατά πολύ εκείνες των προϊόντων του ίδιου επίπεδου. Μπορεί να εγκατασταθεί σε ένα κοινό ηλεκτρικό τρυπάνι. Μπορεί όχι μόνο να τρυπήσει σίδερο, αλλά και γυαλί. Μπορεί όχι μόνο να τρυπήσει ξύλο, αλλά και να τρυπήσει ξύλινες ανίδες. Όχι μόνο μπορεί να τρυπήσει τοίχους, αλλά και σκυρόδεμα. Δεν είναι καταπληκτικό αυτό? Αυτό είναι πραγματικά ένα τρυπάνι που μπορεί να τρυπήσει τα πάντα. Εγκαταστήστε αξεσουάρ μπάνιου σε τοίχους με πλακάκια, η συνεχής διάτρηση είναι εύκολη και ομαλή, οι τρύπες στρογγυλεύονται γρήγορα, είναι ισχυρές και ανθεκτικές. Μπορεί επίσης να τρυπήσει στρογγυλές τρύπες χωρίς να κάψει το τρυπάνι και είναι ανθεκτικό σε υψηλές θερμοκρασίες. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί με ένα κοινό ηλεκτρικό τρυπάνι, επομένως δεν χρειάζεται να έχετε μαζί σας ηλεκτρικό σφυρί όταν βγαίνετε έξω. Τώρα είναι φθηνό, έχει εξαιρετική απόδοση επένδυσης, ROI, και απλοποιεί σημαντικά τις απαιτήσεις διάτρησης και εγκατάστασης. Όσοι τρυπούν συχνά τρύπες πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσουν.